έχουν. Αποφασίζουμε να μην το έχουν. Να μην το έχουν. Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, κοσμοκρατία, κεφαλοκρατία, τρομοκρατία, πανουργία, Ιερά Συμμαχία. Και είμαστε 4 δυνάμεις με καθήκοντα υψηλά. Η Ευρώπη να μην πάθει από τον μικρό τα λάθη. Να έχουν. Κι αν επιμένουν να το έχουν. Και αν το έχουν χωρίς να το έχουν. Τι εννοείται έχεν, δεν έχεν? Εάν νομίζουν ότι το έχουν και στην ουσία δεν το έχουν. Αυτοί θα χαίρουν πως το έχουν και εμείς θα ξέρουμε πως δεν το έχουν. Έτσι δεν θα έχουν ενώ θα έχουν και θα έχουν ενώ δεν θα έχουν. Αποφασίζουμε να έχεν. Εάν εμποδίσουμε να έχουν, υπάρχει κίνδυνος όντως να έχουν. Ο μόνος τρόπος να μην έχουν είναι να τους αφήσουμε να έχουν. Παράδειγμα, όσα δεν έχουν ή όσα αφήσαμε να έχουν. Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, Ιερά Συμμαχία. Τι είναι αυτό? 2 ώρες παράσταση τώρα μας τον κουβαλήσαμε αυτό. Α, ο Κολοκοτρώνης ρε. Θου Κολοκοτρώνης. Δεν τα πάω και καλά με αυτό. Θωμάς, Θανάσης, Θεόφιλος, Σπύρος. Και έχει και μουσια αυτός και γαλανά μάτια πολλά. Εσύ, Εγώ. σου μιλάω! Πώς? Μάθε λίγη ιστορία, Θεόδωρος. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Το λοιπόν. Το λοιπόν, θα ήθελα να μου κάνεις μία χάρη. Εγώ. Βλέπεις κανέναν άλλον? Με εξαίρεση αυτούς. Καταρχάς, γιατί μιλάς, είσαι άγαλμα. Σόπα. Εγώ νόμιζα ότι ήμουν τετράδιο. Και τι χάρη, τέλος πάντων. Να μωρέ, θα ήθελα να μου ξύνεις λίγο την πλάτη. Έτσι που με παλούκωσε αυτός ο σεύτελος ο γλύφτης, ούτε να ξυστώ δεν μπορώ. Την πλάτη από πίσω. Όχι την πλάτη από μπροστά. Εδώ καλά είναι. Λίγο πιο δεξιά, λίγο πιο δεξιά. Δεξιά ρε. Όχι δεξιά. Λίγο πιο πάνω. Αχ. Να σε καλά. Κι άμα περνάς από εδώ να με θυμάσαι μωρέ. Ξεχνιέσαι εσύ. Η αλήθεια είναι πως όχι. Έλα γρήγορα. Τι κάτσε ρε, μην με τραβάς. Έλα γρήγορα που σου λέω. Τι έγινε? Ρε, μιλάει. Άγαλμα. Το άγαλμα. Μιλάει το άγαλμα. Δεν με πιστεύεις? Προφανώς και όχι. Διαπίστωση. Ο στρατηγός είναι. Άντε. Θα σέβη μου κύριε στρατηγέ, τι μου κάνετε? Όλα καλά. Τίποτα. Εσύ τι μου κάνεις? Ας τα λέμε καλά. Στρατηγέ, τι νέα έχουμε? Εγώ τι νέα να έχω? Κάθομαι εδώ και ρίχνω φιλοσοφίες. Παιδιά, γνωρίζεστε να φέρω κάνα ουζάκι, καμιά ρέγγα? Ρε, εγώ όλους τους ξέρω. Αυτό ακριβώς. Αφού εδώ είναι πέρασμα. Πουτσί στραβή όλοι από εδώ περνάνε. Α, έτσι τον ξέρετε κι αυτό. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή χρειάστηκε γαϊδουρινή υπομονή. Ξέρεις τι μπουρδες ακούω όλη μέρα? Δύσκολα τα πράγματα. Ωρε φίλε. Δεν μου λες, εσύ μου ξέρεις την πλάτη πρωτήτερα. Να στην ξαναξήσω. Ξυπνάδες.
Πήγε από εδώ να μην σε βλέπω. Εγώ. Εσύ. Εγώ. Στο από εδώ ρε. Καλά. Δεν μου λες. Τώρα μπορείς να μου κάνεις εσύ μια χάρη που είσαι και πιο τσαχπίνης. Είπε. Εσένα, Στρατηγέ, εμένα. εσένα. Εννοείται, στρατηγέ, όσες θέλεις. Τι χάρη. Να μωρέ, θα ήθελα να μου κατεβάσεις λίγο αυτό το χέρι. Έτσι που με έχουν παλουκώσει, έχω πιαστεί σαν να μην υπάρχει αύριο. Το χέρι. Γιατί σου μοιάζει εσύ? Το χέρι. Το χέρι λοιπόν, άιντε μισή ώρα. Μικρέ! Πα, Μικρέ! ενδιαφερθήκα. Μεγάλε! Θέλει να το κατεβάσουμε το χέρι. Στρατηγέ, αυτά που λέει αυτός εκεί ότι θέλει να σας κατεβάσουμε το χέρι, είναι αλήθεια? Αλήθεια είναι, εγώ του το είπα. Άμα του το είπατε εσείς, εντάξει, γιατί δεν το ξέρετε καλά αυτό. Αυτός όλο πρωτοβουλίες είναι, μέχρι να μας βρει κανένας. Έλληνες, δυο είστε και δεν μπορείτε να συνεννοηθείτε. Μα τι τεκελτέας είσαι εσύ ρε παιδί. Έλα εδώ, βάστε τώρα τη μέση να του κατεβάσουμε το χέρι. Βαστάω. Λοιπόν, κράτα γερά. Ναι, και εγώ το διαπιστώ. Και όταν είσαι έτοιμο. Ξυπνάδες και το προηγούμενο Πάσχα είχε κάνει πάλι. Λοιπόν, κρατάει, κατεβάζω. Με το 3. Το δικό σου. Με βλέπω να το κατεβάζω μόνος μου, 1, 2, 3. Λελεύω σε πουλί μου. Στρατηγέ, οι Τούρκοι, αλλά το ξέρουν αυτό το χέρι. Σταμά. Η αλήθεια είναι ότι η Σάρα την έχουν πληρώσει ακριβά οι Τούρκοι. Κάτι τα χέρια. Να ρωτήσω, με το άλλο τι θα γίνει τώρα? Το ζερβό? Όχι, το μεσαίο. Ναι, η αλήθεια είναι πως υπάρχει πρόβλημα. Άρμα! Αμέσως τα πιάνουνε ρε αυτοί. Με το 3 όπως πάντα. 1, 2, 3. Αυτά είναι. Τι ωραία που είναι να έχεις και τα δυο σου χέρια ελεύθερα, Αχ, μιας και είπαμε για χέρια ελεύθερα και όλες τις ελευθερίες. Για πες μας στρατηγέ, αυτά που λένε ότι σε δικάσαν και σε χώσαν σε ένα μπουντρούμι για εσχάτη προδοσία, είναι αλήθεια? Είμαι όλος αυτιά. Πήγε από εδώ έτσι. Είπαν, το έβγαλε στο Λύκειο, φτάνουν αυτά. Υπάρχει κανείς που το κρύβει? Να το κρύβει. Μια φορά δεν το πολύ λένε. Ξεφτύλες. Εμένα να δεις, με 40 χρόνους στον πόλεμο με βγάνουν προδότη. Αλλά, τέλος πάντων, η ειρήνη έγινε μετά. Είχα εχθρούς, εξουσία ρημάδα ήταν αυτή, λογικό. Αλλά το να μπορεί να δίνει χάρη στους γερόντους Κλαπούτα και Κολοκοτρώνη, ένα σχολιαρούδι, καλή ώρα, που ήρθε ψες από την Παβαρία, με διαλογή των ξένων, όθων, ο βασιλεύς των Ελλήνων, αυτό δεν το κατάπια ούτε πεθαμένος. Τι γέλιο κάνω πεθαμένος άνθρωπος, ο Θεός να με σχορνάει. Στρατηγέ, ύστερα τι γίνεται? Κι ύστερα τα γνωστά. Μος, με βάζει ο βασιλιάς να καθίσω δίπλα του και βάνει του διερμηνέα του να με ρωτήσει ποια χάρη και ανταμοιβή θέλω για όλο το καλό που προσέφερα. Λες και θα τα έβγαζα από τη δικιά του την τσέπη. Τι να πω κι εγώ, με τις χάρες δεν τα πάω και πολύ καλά, αλλά αφού ήταν ευκαιρία, το λέω βάλε ένα κλέφτικο να ευθυμίσουμε, αλλά πρώτα δεν βάζεις ένα χασάπικο. Δώσε ρε στρατηγέ και φτιάχτηκα τώρα!
να πολεμάω τις μέρες στα κάστρα και το σπαθί μου να πιάνει φωτιά και να κρατάω τις νύχτες με τα άστρα μια ομορφούλα αγκαλιά. Μου ξαναρχόται ένα χρόνια δοξασμένα να ήτανε το 21 να'ρθει μια βραδιά. Η αλήθεια είναι πως σιγά πρέπει να πηγαίνει. Αλλά πρώτα θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Εκείνον τον Καραϊσκάκη τον κάνα και εκείνον άγαλμα? Το κάνω. Τι βέβαια το κάνανε. Άγαλμα το κάνω, το έχω. Τέλος πάντων. Και είναι άγαλμα ή είναι άγαλμα? Κοίτα τώρα. Άγαλμα. Δεν είναι και άγαλμα. Ναι. Σταματήστε. Λοιπόν, τέρμα τα αστεία. Ήρθε η ώρα να φύγετε και να με αφήσετε να ετοιμαστώ, γιατί αύριο είναι η μεγάλη μόνη μέρα. Βάλαν Survivor τα Σάββατα. Σταμάτα ρε! Αύριο ξημερώνει 25 Μαρτίου. Θα έρθουν από το πρωί με στέφανα και τούμπανα. Ενός λεπτού σιγή, Στεφάνια. αριστερό δεξί, αριστερό! Αλλά όταν βγει ο Μαγκούφης από μπροστά μου για να βγάλει το λόγο, στάσου βρε και βεζέα, θα του πω. Κάθε χρόνο τον βγάζετε εσείς το λόγο. Φέτος ήρθε η σειρά μου. Για ακούτε βρε τωρινοί Έλληνες. Να έρθει ο Παναγιώτου να μαζέψει τον ξάδερφό του, γιατί δεν μας βρέπει. Συνεχίζω. Για ακούτε βρε τωρινοί Έλληνες. Συνεχίζουμε. Δρόμο τώρα και ήδη. Τώρα. Το ελπίζω. Θα χρησιμοποιήσω μία φράση ενός ανθρώπου που με έχει εμπνεύσει τα τελευταία χρόνια. Κανονίσει την πορεία σας. Και όταν σας μιλάνε για ελευθερία, να προσέχετε αυτή η ελευθερία να έχει 4 μάτια. 2 μπροστά να βλέπει τον κατακτητή και 2 πίσω για να βλέπει τους τάχα συμμάχους. Και αν σας λένε ότι εμείς με ένα κομμάτι ψωμί, αγράμματοι και με την πίστη μας στον Χριστό, κάναμε θαύματα, να προσέχετε με ποια πονηριά σας το λένε. Χαράξτε την πορεία σας από την αρχή, έτσι ώστε να μην χρειάζεστε θαύματα. Να γίνει ένα θαύμα και να φύγετε εσείς οι δύο. Εξάλλου, εμείς τι μπορούμε να σας προσφέρουμε πια? Οι νεκροί με τους νεκρούς και οι ζωντανοί με τους ζωντανούς. Εσείς οι δύο με τους νεκρούς. Τίποτα άλλο δεν ζητάμε. Άντε, το πολύ πολύ ένα τελευταίο τσάμικο. Δώσε ρε στρατηγέ. Ορνηθιά ήπια, λουλουδιασμένη, ωραία πως Μόσκο, κολασκάημενη. Ορνηθιά ήπια, Μοσχοήθεια
έχεις κάψει την καρδιά. Ουρνητιά ήτια που σε στο ρέμα, άιντε σ' αγαπώ, δεν είναι ψέμα. Ήτια, ήτια που σε στο γάβω, χωρίς αγαπώ, μα τι να κάνω. Ουρνητιά μου σε παρακαλώ, σκύψε να κόψω τον άνθο. Αυτά. Εκείνο λοιπόν τον καιρό, όπως και σε κάθε δύσκολο καιρό φυσικά, πολλοί ήταν αυτοί που υπερέβαλαν εαυτόν. Άνθρωποι οι οποίοι έλεγες πως δεν είναι δυνατοί για μεγάλες ανατροπές, βγήκαν στο βουνό με ένα τουφέκι στο χέρι, σμπρώχνοντας τον αγώνα για την ελευθερία. Ο Τάκης, ο Μανώλης, ο Γιάννης, η γιαγιά μου πέρασε στη δεύτερη σειρά. Όλοι αυτοί σμπρώχναν για τα καλά τον αγώνα προς την ειρήνη και στην ελευθερία. Μια ειρήνη που πριν έρθει φαινόταν τόσο πλατιά και για μια ελευθερία που ακόμα για αυτήν αγωνιζόμαστε. Εσύ, σαν πολύ ωραίος αυτός μέσα σε μια παράσταση. Άιντε φιλαράκο, πάμε. Πού πάμε, ρε? Έχουμε πολλές δουλειές. Πάμε, πάμε. Φεύγουμε. Έχουμε πολύ δύσκολες δουλειές. Κυρίες και κύριοι, όπως αντιλαμβάνεστε, η παράστασή μας σε 2 λεπτά τελειώνει. Όμως δεν θα σας αφήσουμε επιγραμμένους, όχι γιατί σας κάνουμε καμιά χάρη, αλλά γιατί έτσι γίνεται και στη ζωή. Κόβω, κόβεις, κόβει, κόβουμε, κόβεται, κόβουν. Τα φτερά μας, τα κλαδιά μας, όμως εμείς πάλι εδώ είμαστε. Μια μικρή φωνή ξαναγεννιέται και λέει, υπάρχω, είμαι εδώ. Στην πόλη για να πάνε Παναγιά μου να πολεμήσουνε. Στην πόλη για να πάνε Παναγιά μου να πολεμήσουνε. Στο δρόμο που διαβαίναν στη μαύρη θάλασσα, κάκια φουρτούνα πιάνει Παναγιά μου, ξεσκίζει τα πανιά. Κάκια φουρτούνα πιάνει Παναγιά μου, ξεσκίζει τα πανιά. Δεν κλαίμε το καράβι, δεν κλαίμε τα παλιά,
σχολείου για τη συμμετοχή του στην εκδήλωση της 24ης Μαρτίου του πρώτου Γέλγεν Τζον με υπεύθυνο καθηγητή τον Λάιο Σάκη.